Γεια σας, ονομάζομαι Καπουτζή Αντιγόνη, είμαι 54 ετών και πριν 3 χρόνια διαγνώστηκα με καρκίνο οθικών, χωρίς οικογενειακό ιστορικό, υγιής κατά τα άλλα. Θα ήθελα να ρωτήσω την γιατρό, την κυρία Γαλάνη, πόσα είδη καρκίνο οθικών υπάρχουν και τι ρόλο παίζει ο γονιδιακός έλεγχος. Γεια σας κυρία Καπουτζή. Ο καρκίνος των οθικών δεν είναι ένας πολύ συχνός καρκίνος. Είναι ο 7ος σε συχνότητα καρκίνος στις γυναίκες. Θα λέγαμε χοντρικά ότι υπάρχουν δύο μεγάλες κατηγορίες, ο επιθυλιακός καρκίνος των οθικών και ο μη επιθυλιακός. Ο επιθυλιακός καρκίνος των οθικών επίσης διαχωρίζεται σε κάποιους τύπους. Τον ορόδη, τον βλενόδη, τον ενδομητριοειδή και το διαυγοκυταρικό. Ο πιο συχνός τύπος είναι ο ορόδης καρκίνος των οθικών. Σήμερα όμως, πέρα από αυτή την κλασική ταξινόμηση που ξέρουμε μέχρι τώρα, μιλάμε όλο και περισσότερο για την μοριακή ταξινόμηση του καρκίνου των οθικών, η οποία προκύπτει μέσα ακριβώς από αυτό που ρωτήσατε, από τις μοριακές εξετάσεις, από τις γονιδιακές εξετάσεις. Κάνοντας δηλαδή αυτές τις εξετάσεις στον όγκο, υπάρχει εξατομικευμένη θεραπεία. Λοιπόν, ακριβώς αυτό. Πέρα από την κλασική αντιμετώπιση που έχουμε μέχρι τώρα με το χειρουργείο και τη χημειοθεραπεία, τα τελευταία χρόνια έχουμε κάποιες έξυπνες στοχεύουσες θεραπείες, οι οποίες μέσα από τις μοριακές αυτές εξετάσεις μπορούν να μας δώσουν περισσότερες πληροφορίες πώς με τον ορθότερο τρόπο μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτά τα φάρμακα στο θεραπευτικό μας αλγόριθμο. Συγκεκριμένα, ένα σημαντικό ποσοστό του καρκίνου των οθικών είναι κληρονομικός και φέρνει μεταλλάξεις στα γονίδια BRCA1 και BRCA2, όπως σίγουρα θα γνωρίζετε. Επίσης, σήμερα γνωρίζουμε ότι εκτός από αυτές τις μεταλλάξεις, είναι πολύ σημαντικό να κοιτάξουμε για αλλοιώσεις, βλάβες, αλλαγές στα γονίδια, στο DNA του καρκίνου, αυτό που λέμε εμείς το σύστημα επιδιόρθωσης του DNA, του ομόλογου ανασυνδυασμού, γιατί και αυτό ξέρουμε σήμερα ότι έχει τόσο προγνωστικό όσο και προβλεπτικό χαρακτήρα. Γι' αυτό και σύμφωνα με τις διεθνείς κατευθυντήριες οδηγίες, μια γυναίκα που θα διαγνωστεί με καρκίνο των οθικών πρέπει να υποβληθεί και σε αυτά τα μοριακά τεστ. Αυτή τη στιγμή όμως συνταγογραφείται μόνο η εξέταση στο αίμα για γονιδιακό έλεγχο και όχι στον όγκο. Πολύ σωστά και μάλιστα αυτός είναι και η κουβέντα, ο αγώνας που γίνεται εδώ και πολλά χρόνια και με μεγάλη δυσκολία. Μόλις τα τελευταία λίγα χρόνια έχουμε πετύχει τη συνταγογράφηση του BRCA1 και BRCA2, έστω στο αίμα ή στο σάλιο. Ζούμε αυτό το οξύμορο ότι ενώ έχουμε φάρμακα που είναι στοχευμένα και πρέπει να έχουμε ένα βιοδείκτη και τα φάρμακα εγκρίνονται, δεν συνταγογραφεί το βιοδείκτης. Τουλάχιστον συνταγογραφείτε στο αίμα και στο σάλιο. Όντως, έχετε πολύ δίκιο, δεν αποζημιώνεται η εξέταση στον όγκο που θα έπρεπε, γιατί και αυτή ακόμα κατηγοριοποιεί και καθορίζει το θεραπευτικό πλάνο του ασθενή μας. Επίσης, δεν υπάρχει καμία αποζημίωση για να δούμε το ευρύτερο πάνελ, αυτό που σας είπα, το πάνελ του συστήματος που επιδιορθώνει το DNA, το ομόλογο ανασυνδυασμού, λέμε εμείς, που επίσης ξέρουμε ότι είναι μια βασική πληροφορία σε ασθενείς που θεραπεύονται για καρκίνο των οθικών. Άρα αυτή τη στιγμή αποζημιώνεται μόνο ο γονιδιακός έλεγχος στο αίμα και όχι στον όγκο. Αυτό είναι το καθεστώς αποζημίωσης από ό,τι μπορώ να Ακριβώς, και καταλάβω. μόνο το BRCA1 και BRCA2. Μάλιστα. Η αλήθεια είναι ότι τόσο κάποιοι σύλλογοι ασθενών, όσο και η Εταιρεία Παθολόγων Ογκολόγων Ελλάδος και διάφορες οργανώσεις, αναγνωρίζοντας αυτό το κενό, προσπαθούν να βρουν τρόπους να βοηθήσουν τις ασθενείς έτσι ώστε να έχουν τη δυνατότητα να κάνουν αυτές τις εξετάσεις. Τώρα η Εταιρεία Παθολόγων Ογκολόγων Ελλάδος έχει ένα πρόγραμμα που μπορούν να ελεγχθούν όλες οι ασθενείς που θα διαγνωστούν με καρκίνο των οθικών, το ορόδες καρκίνο των οθικών που είναι το πιο συνηθισμένο, χωρίς να πληρώσουν. Και έχοντας ένα αποτέλεσμα από το γονιδιακό έλεγχο, μια μετάλλαξη, μια θετική μετάλλαξη. Μετά ο ασθενής
πώς, τι κάνει μετά ο ασθενής, ποιο είναι το πρωτόκολλο? Πολύ ωραία πραγματικά. Εάν έχουμε μία μετάλλαξη στο γονίδιο BRCA1 ή BRCA2, που είναι τα πιο έτσι, συνηθισμένα που είπαμε, αυτό έχει μεγάλο όγκο πληροφοριών. Το ένα είναι ότι αυτή η ασθενής έχει αυξημένο κίνδυνο, εκτός από καρκίνο των οθικών, να παρουσιάσει η ίδια ασθενής και καρκίνο του μαστού. Άρα θα πρέπει να συζητήσουμε με την ασθενή μας τι μπορούμε να κάνουμε προφυλακτικά για το μαστό. Επίσης έχει διαστάσεις και για την οικογένειά της, την αδερφή της, τη μητέρα της, τα παιδιά της ενδεχομένως. Επομένως πρέπει να υπάρχει και εκεί μια γενετική συμβουλευτική. Όσο αφορά τώρα την γνώση για, για τον ίδιο τον καρκίνο των οθικών, και εκεί έχει χρήσιμη πληροφορία, έρχεται χρήσιμη πληροφορία, γιατί μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτά τα στοχεύοντα φάρμακα, όπως είπαμε, τους αναστολείς της PARP, τα οποία χρησιμοποιούνται ανάλογα με αυτή την πληροφορία, στον θεραπευτικό αλγόριθμο που είπαμε της ασθενούς μας. Άρα είναι μια θεραπεία βασική, θεμελιώδης, γι' αυτό και συνιστάται από όλους τους οργανισμούς παγκοσμίως, με τη διάγνωση μιας γυναίκας με καρκίνο οθικών, να έχουμε αυτή την πληροφορία, αυτά τα τεστ. Άρα, ξέροντας ότι η ασθενής έχει μετάλλαξη, δεν είναι μονόδρομος η μαστεκτομή, αλλά η παρακολούθηση, έτσι. Αυτό τώρα αφορά τον καρκίνο του μαστού και εξατομικεύεται σε κάθε ασθενή. Θα πρέπει να γίνει μία κουβέντα. Όσο αφορά τη μαστεκτομή, είναι κάτι που συστήνεται πολύ ισχυρά, γιατί στην ουσία μειώνει δραματικά την πιθανότητα να διαγνωστούμε με καρκίνο του μαστού. Η στενή παρακολούθηση δεν μειώνει την πιθανότητα να διαγνωστείς με καρκίνο του μαστού, μειώνει την πιθανότητα να διαγνωστείς με προχωρημένο καρκίνο του μαστού και άρα να κινδυνεύσει η ζωή σου από αυτό. Άρα είναι κάτι που θέλει αρκετή κουβέντα με την ασθενή, εξατομικεύεται και ανάλογα και με την φιλοσοφία και τη στάση ζωής κάθε ασθενού μπορεί να επιλέξει μια στενή παρακολούθηση ή ακόμα την πιο δραστική και αποτελεσματική μέθοδο της προφυλακτικής μαστεκτόμης με την αποκατάσταση, που η εμπειρία μου όλα αυτά τα χρόνια λέει πως οι περισσότεροι ασθενείς δεν θέλουν να έρθουν σε επαφή με μια τέτοια διάγνωση, ακόμα και αν αυτό δεν τους στοιχήσει τη ζωή τους, θα τους στοιχήσει πολύ μεγάλο ψυχολογικό φορτίο και σωματικό, επιλέγουν αυτή τη λύση. Άλλωστε, με την πρόοδο της πλαστικής χειρουργικής, πολλές γυναίκες μάλιστα λένε ότι θα τα φτιάξω όπως θέλω και όχι όπως είναι. Ας δούμε τη θετική. Έτσι. Πλευρά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Γαλάνη. Εάν μου επιτρέπετε, μιας και μιλάμε για το καρκίνο των οθικών, θα ήθελα να υπογραμμίσω και να τονίσω ότι είναι μια νόσος η οποία από τη διάγνωση θα πρέπει να αντιμετωπίζεται με συνεργασία ειδικοτήτων, με τον ογκολόγο, τον γυναικολόγο που θα είναι εξειδικευμένος ογκολόγος γυναικολόγος. Δεν πρέπει ο καρκίνος των οθικών να αντιμετωπίζεται γενικά από γυναικολόγους, αλλά από γυναικολόγους που έχουν εξειδίκευση γι' αυτό. Γιατί το χειρουργείο του καρκίνου των οθικών πρέπει να είναι συγκεκριμένο, με ογκολογικές διαδικασίες, και αυτό καθορίζει σημαντικά την πρόγνωση της ασθενούς μας. Και φυσικά στο Συμβούλιο συμμετέχουν και όλες οι άλλες ειδικότητες των παθολογανατόμων, των επικονιστών, που είναι απαραίτητες. Αυτά. Ευχαριστώ πολύ και χάρηκα που σας γνώρισα. Εγώ ευχαριστώ.